Ρε, παμ παμ παπαρα παπαμ παμ παπαρα παπαμ παμ παπαμ. Φιβόνια 10, 10, όλε, 10, 10, 10. Φιβόνια 10. Γεια σας guys, είμαι ο That και στο σημερινό βίντεο θα παίξω Roblox The Classic με τον φίλο μου τον Φιβόνια 10! και σήμερα αντί να παίξουμε ένα Portal θα παίξουμε το Diobby of Doom. Αλλά πρόπα για να παίξουμε το Diobby of Doom πρέπει να βρούμε το Diobby of Doom, οπότε δεν ξέρω Περίμενε, πώς το έκανα. ποιο. Απλώς δεν πέτυχα με μία μπάλα και πήρα ένα achievement. Πάμε να βρούμε το Diobby of Doom. Εγώ πηγαίνω στο Portal. Όχι, για να δω. Ω. Δεν το βρίσκω. Πού είσαι? Μικρό. Πού είναι το Diobby of Doom και σταμάτα να το χρησιμοποιήσω. Να πάμε εκεί. Για πάμε εκεί. Σταμάτα να χρησιμοποιείς το Rocket Launcher. Από εδώ. Kart ride. Νομίζω το βρήκα, αλλά θα σου πω μετά. Φυσικά θα σου πω τώρα. Ωραία, μπείτε εκεί που είσαι, έρχομαι. Πες που την πήγες κάπου. Α, νόμιζα την πήγες. Ούψ. Πήγες. Πού πήγες? Νομίζω το crash... Βρήκα το Diobby of Doom, παιδιά, το βλέπετε. Μείνε εκεί που είσαι, έρχομαι. Έλα ρε φίλε! Γιατί γελάς? Μπούρι. Όχι, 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 όχι! Λάδο. Δεν μ' αφήνει. Ένα τρίξο θέλω να κάνω με το Θεό. Μόνο εγώ έκανα ωραία trickshots. Κοίτα. Ναι, σίγουρα πρέπει να πέσω κάπου. Δεν μπορώ να παίξω κανονικά. Δεν μπορώ να. Πες μου ότι μπήκες στο Arsenal. Δεν μπήκα στο Arsenal. Το Μήπως είδα. πρέπει απλά να κάνω αυτό. Πού είσαι, Να, δεν σταματήσα, ξέρω. με συμπαθεύεις. Ωραία, ακολούθαμε. Πρέπει να πάμε εκεί πάνω. Πού? Εδώ, ακολούθαμε. Εδώ. Έλα ρε φίλε με το auto walking σου μέσα. Εσύ σταμάτα Αγγέλ. με το rocket. Σιγά να πετάς. Ναι, απλά θα έρθω κανονικά. Άι. Μη... Πάλι καλά. Έχουμε Αλλά- 2 όμπις εδώ πέρα. Περίμενε με. Να είμαστε Αυτό το μαζί. έχουμε κάνει. Αυτό είναι το Obby of Glory. Και πιστεύω ότι κάπου εδώ θα είναι το Diobby of Doom. Περίμενε. Φιβόνια 10 εδώ. Τσιμι, α. Τελελελε. Εδώ, Obby εδώ. of Doom. Να, Να Diobby το. of Doom εδώ είναι. Ουχου. Α, άμα Παμ. πες... Α, Παμ. Παμ. Έφυγες απ' έξω. Ξανά, έλα, σε περιμένω. τι του. Θα έρθεις. Ναι. Άμα κολλήσω εδώ χειροπτικά. Τι καλά. Τι καλά. Έλα, πάμε. Ω, παλάκια.
Γιατί γελάς? Το πρώτο stage εγώ το έχω. Κι εγώ το έχω, απλά άμα με Το χτυπάτε έκανα. το έχω. Δικιά σου σειρά. Περίμενε με. I got this. I'm sexy and I know it. Το έχω. Τόσο δύσκολο για σένα. Μη γελάς. Αυτό είναι bullying. Θα το πω στην... Είμαι τυχερός. Ήταν με ο Νάι. Έλα. Έλα. Sorry κιόλας. Έλα κάτω. Δεν είναι κάτω τόσο δύσκολο. Όχι, απλά μου σπάστε. Μα πως σπάστε την Έλα. προσοχή. Γιατί το έκανες τώρα. Ω, επιτέλους θα με. Έλα, σταμάτα. Φιβόνια 10, σταμάτα. Οκ, σταμάτησα. Πού είσαι? Με έκανες σπόρα από την αρχή. No way! Πέθανε, αφού έχει checkpoint. Πέθανε. Ναι. Εξαιτίας, παιδιά, του Φιβόνια 10, πρέπει να κάνω. Όχι! ό,τι κάνω. Απλά κάνε reset και θα σε βγάλει εδώ. Πέθανα, απλά από την αρχή με έβγαλε. Sorry. Γιατί να Λας. πεις sorry. Αφού εγώ αυτά. Σκέτο sorry όμως. Sorry, ήταν το χειρότερο πράγμα που είχα κάνει στη ζωή μου σε σένα. Έχεις κάνει Συγγνώμη. χειρότερα. Σαν? Δεν μου κάνεις bullying. Μπαμπούλινγκ. Α, ναι, αυτό που έλεγες ότι σου είχα κάνει bullying. Να σου πω την αλήθεια, παιδιά, εγώ δεν θυμόμουν να κάνω ότι του είχα κάνει bullying. Ναι, παιδιά, γιατί είναι λίγο cool. Γιατί η μνήμη μου είναι... Το έκανα εγώ αυτό. Έχουμε περάσει 7 λεπτά και δεν έχουμε ήδη περάσει το stage 1. Δεν το πιστεύω. Βασικά, δεν το έχουμε περάσει. Όλα αυτά για τις βλακίες του Φίβου. Μία 10. Life is good. Και τις δικές μου βλακίες. Θα έρθεις. Πού είσαι καν? Στην αρχή. Life is good. Όχι. Life is good. Βάλε. Rocket Μπορείς να σταματήσουμε το rocket launcher. Σταμάτα! Έλεος! Φιβόνια 10. Άμα γίνει αυτό που γινόταν και σε μένα, κυριολεκτικά. Ναι, βέβαια το rocket launcher. Δεν έπρεπε καν να σου δείξω πώς το παίρνεις. Life is good. Τουλάχιστον σε αυτό δεν πεθαίνεις. Δεν είμαι νουμπάς, σαν κάποιους που τους λένε το του κονούβομπου. Είσαι. Είμαι πιο έξυπνος από σένα όμως. Αλλά το Roblox είναι πιο έξυπνο από εσένα όμως.
I'm sexy and I know it. Του. Ρε φίλε, εντάξει. Για Ω. ευθείες γραμμές μια χαρά ωραίο είναι. What just happened? Έχω rocket launcher. Τι, Έχω rocket launcher. μπορείς να σταματήσεις παρακαλώ, έλα. Οκ. Έλα. Life is good. Από πού πάμε? Από εδώ. Άμα θέλεις έχω και rocket launcher. Ωραία, να το ξανακάνεις. Ξέρεις γιατί τώρα θα με... Ξέρεις γιατί θα με περιμένεις. Τι, Ξέρεις τώρα θα με περιμένεις. όχι, πήγε στην αρχή. Ναι, δεν το σημασία. Έλα, μην το κάνεις. Ξέρεις τι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Το τέλος είναι λίγα μέτρα μακριά. Να με περιμένεις. Αλλά είσαι άδικος. Είσαι άδικος. Πες να βρήκα shortcut. Ναι, βρήκα shortcut. Περίμενε. Βρήκα shortcut. Άμα δεν με περιμένεις... Ωραία, βρήκα πώς θα περάσουμε στο τέλος. Οκ, Αλλά πρέπει να περίμενε. έρθεις γρήγορα. Είσαι ακόμα στην αρχή, έτσι δεν είναι? Εντάξει. Έχω φτάσει λίγο πιο... Όχι. Έρχεσαι και πεις. Είχα θυμώσει, ήθελα να πάρω κάρμα. Και ήταν 4. Life is good. Life is good. We are the world. We are the world. We are the children. We are the ones who make it brighter days. So let's start giving. Δεν θυμάμαι πώς πάει. Άμα τολμήσεις και το πάρεις. Είσαι ακόμα στο δεύτερο. Είναι δύσκολο! Γιατί γλιτσάρει το σύμπαν. Θες να δεις πώς θα κάνεις εσύ? Life is good. Go fuck yourself. Σκέφτεσαι μου άρεσε στην αρχή. Ευτυχώς. Life is good. Good. Life is good. Psych. Psych. Τι! Life is good. Αλλά τώρα που είναι τέλος ακολούθαμε. Πόσο θέλω τώρα να σου κάνω. Τι Αλλά είναι. απλά ακολου... Ωραία, κοίτα λίγο. Ξέρεις κι εγώ έχω αυτό το click thingy. Life is good. Δεν σε πιστεύω! Δεν σε πιστεύω! Δεν σε πιστεύω! Να, μια χαρά το πήρα όμως. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τι. Ελπίζουμε να σας άρεσε και από εμάς γεια! Λοιπόν, guys, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και subscribe αν δεν θέλετε, μην το κάνετε, εγώ δεν σας υποχρεώ για τίποτα, αλλά από μένα γεια!